Το Πολυτεχνείο στον Νηπιαγωγείο της Κάλλης Γιαουρτοπούλου. Ένας αρχηγός κακός, άσχημος και τρομερός, πήρε με τη βία τη χώρα και είπε τέρμα η ελευθεριά και όλα. Φόρεσε και μια στολή, να, σαν στρατιωτική. Τέρμα, είπε τα ξενύχτια, τέρμα, είπε τα βιβλία. Στις 8 όλοι στο σπίτι, γιατί άμα σε πετύχει έξω να κυκλοφορείς, τιμωρία βαριά θα βρεις. Μα μια νύχτα μαθητές ενός σχολείου επιβλητικού δώσαν σήμα από το τρανζίστορ να ειδωθούν έξω από τον τοίχο. Με ένα σύνθημα τρανό και συνοδεία ένα πανό φώναζαν με μια φωνή «Το Πολυτεχνείο ζει». Μπήκαν μέσα και έγραψαν μηνύματα σε τοίχους και φώναξαν με μια φωνή ένα σύνθημα βαρύ, 3 λέξεις μοναχά μα μείνανε στην ιστορία. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Όταν ήρθε και ο αρχηγός, έφερε μαζί τα τάγκς. Όπλα βγήκαν ξαφνικά και από τις μάνικες νερά. Τάγκς περάσαν από την πύλη. Μάχη δόθηκε μεγάλη, άνηση και άδικη. Κόσμος ήρθε από άλλα μέρη να βοηθήσει τους μαθητές και όλοι φώναζαν μαζί, μέσα και έξω από το σχολείο, σύσσωμοι με μια φωνή, ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Μέχρι το ξημέρωμα άνθρωποι πληγώθηκαν, μα κέρδισαν με επιμονή την ελευθεριά τους, διώξαν γρήγορα τους κακούς, φυλάκισαν τους στρατηγούς και από τότε έχουμε την ελευθερία μας που την ονομάσαμε κυρά δημοκρατία μας.